Όταν σαπονίζουμε τα χέρια μας, η βρύσια είναι κλειστή γιατί σπαταλάμε νερό. Ποτίζουμε τα λουλούδια με το ποτιστήρι, όχι με το λάστιχο. Όταν κάνουμε μπάνιο δεν πρέπει να έχουμε ανοιχτή τη βλύση. Το αυτοκίνητο το πλένουμε με το σφουγγάλι. Δεν το πλένουμε με το λάστιχο για να το λέγει πάντα. Όταν παίρνουμε τα πιάτα και τα ποτήρια, τη δύση δεν την έχουμε ανοιχτή. Τα λαχανικά τα πλένουμε σε ένα τάπερ. Κάντε οικονομία στο νερό. Το νερό είναι πολύτιμο. Created using Powtoon.